Γεια σας από το Οδοντιατρίο του Τριαντάφυλλου Καραμπίνη. Θα μιλήσουμε για τα μασελάκια ή μερικές οδοντοστοιχίες ή βιτάλιου. Είναι πολύ σημαντικό να μην χάσουμε όλα μας τα φυσικά δόντια, δηλαδή να παραμείνουν μερικά καλά μας δόντια, ούτως ώστε να μπορέσουμε να στηρίξουμε μία μερική οδοντοστοιχεία, το μασελάκι δηλαδή. Όπως βλέπουμε, το μασελάκι αποτελείται από μία μεταλλική βάση, όπου θα τοποθετηθούν τα πλαστικά ούλα και τα πλαστικά δόντια. Το μασελάκι έχει τα άγκιστρα. Τα άγκιστρα αυτά έχουν την ικανότητα να αγκιστρώνονται πάνω στα φυσικά μας δόντια. Εδώ βλέπουμε ένα μασελάκι της πάνω γνάθου που έχει μεταλλικό ουρανίσκο. Πρέπει να γνωρίζουμε ότι μασελάκια μπορούμε να κατασκευάσουμε και χωρίς άγκιστρα. Ο τρόπος που κατασκευάζουν τα μασελάκια χωρίς άγκιστρα είναι μασελάκια με συνδέσμους. Οι σύνδεσμοι είναι σαν μια κλειδαριά. Τροχίζουμε το φυσικό μας δόντι και κάνουμε μια στεφάνη. Σε αυτή τη στεφάνη συνήθως υπάρχει μια υποδοχή όπου μπαίνει ο σύνδεσμος, όπως βλέπουμε και στην εικόνα. Τώρα, τα μειονεκτήματα των συνδέσμων είναι ότι είναι πάρα πολύ ακριβή. Γενικά όμως προσφέρουν μεγαλύτερη σταθερότητα από τα άγκιστρα. Μεγάλο μειονέκτημα των αγκίστρων είναι ότι φαίνονται και δεν έχουμε καλό αισθητικό αποτέλεσμα. Η επιλογή είναι πλέον του ασθενή.